Τώρα το θέμα των ημερών είναι οι παλαιοχριστιανοί. Καταρχήν να πούμε ότι δεν υπάρχουν παλαιοχριστιανοί και νεοχριστιανοί, υπάρχουν χριστιανοί. Άνθρωποι που πιστεύουν με τη ζωή τους και τις πράξεις τους στον Χριστό, όχι με τα λόγια, τις προσευχές, τους σταυρούς και όλα αυτά. Με τη ζωή σου. Να είσαι φιλότιμος, να έχεις συνείδηση, να μην κάνεις αμαρτίες, να μην προσβάζεις, να μην πληγώνεις, να ξέρεις να λες συγγνώμη. Όλα αυτά που είπε ο Ιησούς, ο αρχηγός μας. Γιατί αναφέρουν λοιπόν αυτά τα θέματα τώρα, γιατί τα βγάζουν στην επιφάνεια? Για να κρύψουν το έγκλημα στα τέμπη. Γιατί έχουν πάρει εντολή από την κυβέρνηση να μην προβάλλουν το έγκλημα στα τέμπη, που 57 άνθρωποι εξαϊλώθηκαν. Δεν το θέλουν αυτό. Αλλά και για ένα άλλο λόγο. Μετά ακριβώς την ψήφιση του κατάπτυσης του νομοσχεδίου για τους ομοφυλόφιλους, που έρχεται σε αντίφαση με την βιολογία του ανθρώπου, έρχονται να σου πούν, κοίταξε πως μεγαλώνουν αυτοί τα παιδιά τους, μήπως δεν τα μεγαλώνουν σωστά και μήπως οι ομοφυλόφιλοι θα τα μεγαλώσουν πιο σωστά από αυτούς. Όταν δεν μας λένε, γιατί δεν μιλάνε οι επιστήμονες. Είναι η εποχή που οι επιστήμονες σιωπαίνουν, γιατί είναι ανθρωπάκια. Και δεν μιλάνε ψυχολόγοι για το τεράστιο κενό που θα δημιουργηθεί στα παιδιά που μεγαλώνουν, για παράδειγμα, από 2 άντρες ομοφυλόφιλους, που δεν θα μπορέσουν ποτέ να πούν τη λέξη μαμά και να νιώσουν τη μητρική στοργή. Ή των παιδιών που θα μεγαλώσουν από 2 λεσβίες που δεν θα μπορέσουν ποτέ να πούν τη λέξη μπαμπά και να νιώσουν την πατρική στοργή. Με τα δικαιώματα αυτών των παιδιών τι θα γίνει? Γιατί τους τα αφαιρείς? Ποιος είσαι εσύ που θα παίξει με την ψυχολογία και το παιδικό ένστικτο? Είναι αλήθεια ότι αυτοί οι άνθρωποι κάνουν κακό που μεγαλώνουν τα παιδιά τους πάνω στο βουνό? Ο δικός μας τρόπος ζωής ή ο τρόπος ζωής των περισσότερων ανθρώπων είναι σωστός μέσα στις πόλεις, μακριά από τη φύση, μέσα στην ηχορύπανση, μέσα στα καυσαέρια? Ένας γονιός στη Θεσσαλονίκη που επιτρέπει στο παιδί του να μεγαλώνει στην πόλη Θεσσαλονίκης, το καταδικάζει σε θάνατο λόγω των μικροσωματιδίων π/10. Στενεμένοι δρόμοι, στενεμένη θέα, όλη μέρα μέσα, μπροστά σε μια οθόνη τα παιδιά, οι άνθρωποι σε πλήρη κατάθλιψη, μέσα στα χάπια, στα ψυχοφάρμακα, που συνταγογραφούν οι ψεύτοεπιστήμονες ψυχολόγοι που το βουλώνουν τώρα στα σχέδια της κυβέρνησης. Μέσα στα ναρκωτικά, μέσα στο αλκοόλ, μέσα στο τσιγάρο. Αυτή είναι η ζωή των ανθρώπων σε μια πόλη. Είναι σωστός αυτός ο τρόπος ζωής? Για να πετύχεις τι? Για να καταφέρεις τι? Την απόλυτη δυστυχία? Και έχεις το θράσος να μιλάς για αυτούς τους ανθρώπους που στο κάτω-κάτω της γραφής είναι αποφασισμένοι για αυτό που κάνουν. Δεν είναι σαν αυτούς που ζουν στην πόλη, που πηγαίνουν ταξίδι κάθε καλοκαίρι για να γυρίσουν πίσω στη φυλακή τους όταν τελειώνουν οι διακοπές. Είναι εμπνευσμένοι και προστατεύουν την αλήθεια τους. Και το άλλο είναι η άλλη ερώτηση, γιατί δεν στέλνει τα παιδιά στο σχολείο? Και εσύ που τα στέλνεις τι καταλαβαίνεις? Είσαι υπεύθυνος σαν γονιός για το γεγονός ότι αθώα πλάσματα, πιθανές υπερμεγαλοφύειες, μετατρέπονται εξαιτία σου σε μετριότητες. Γιατί τα στέλνεις σε ένα υποχρεωτικό δημόσιο σχολείο που τους μαθαίνουν ψέματα. Όπου το 80% των δημόσιων λειτουργών, των δασκάλων και των καθηγητών, είναι άθεοι και ανθέληνες. Στέλνεις το παιδί σου σε ένα σχολείο που το κάνει μια μετριότητα. Έναν άνθρωπο που απλά θα αναζητήσει μια εργασία και στο τέλος θα κρεμάσει το πτυχίο του στους τοίχους γιατί δεν θα βρίσκει δουλειά. Θα βγει από το σχολείο χωρίς να καταλαβαίνει τίποτα, να ξέρει τίποτα, να γνωρίζει τίποτα, να αναλύει τίποτα. Γιατί γι' αυτό το λόγο φτιάχτηκε από το σύστημα που ελέγχει τον κόσμο των ανθρώπων η παιδεία. Γιατί γνωρίζει ότι κάθε ένας άνθρωπος είναι μια πιθανή υπερμεγαλοφυΐα. Έτσι μας έφτιαξε ο Θεός. Το γνωρίζει το σύστημα που ελέγχει τον κόσμο των ανθρώπων. Έχεις εσύ σαν γονιός ποτέ κάτσει με το παιδί σου να το ρωτήσεις? Έλα εδώ, τι έμαθες στο σχολείο σήμερα? Αυτό που έμαθες είναι ψέμα. Τι κάνουν οι γονείς? Τα παρκάρουν σε μια ψεύτικη παιδεία. Ένα ψεύτικο τρόπο ζωής, για να γίνουν φτηνά αντίγραφα του εαυτού τους. Για να συνεχίσουν το ψέμα. Αυτοί οι χριστιανοί λοιπόν που βρέθηκαν εκεί πάνω
και όλοι οι χριστιανοί σε ολόκληρη την Ελλάδα είναι πολύ πιο σπουδαίοι από όλους αυτούς που τους κατηγορούν. Γιατί αυτοί που τους κατηγορούν τους φοβούνται. Φοβούνται την αλήθεια. Ποια είναι η λύση λοιπόν? Αφήστε τις πόλεις και κάντε έστω το 1/100 από αυτό που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτός είναι ο αληθινός τρόπος ζωής. Αυτή είναι η ζωή δίπλα στη φύση. Από εκεί που προερχόμαστε. Έτσι δεν λένε οι νεοδαρβινιστές και οι δαρβινιστές? Αυτή είναι η πραγματική ζωή. Γιατί έχεις μια ζωή, όχι 100. Αυτή είναι η λύση για να αντιμετωπίσεις το σύστημα. Να το γράψεις στα παλιά των υποδημάτων σου. Να μην σε έχει κάτω από τον έλεγχό του, αλλά εσύ να δημιουργήσεις απόσταση από αυτό και να ελέγχεις τη ζωή σου. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη.